Φίλες και τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα podcast therapy, όπου σήμερα φιλοξενούμε την κυρία Βιργινία Χρήστο, η οποία είναι και καλησπέρα σου. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλησπέρα. Και εγώ για την αποδοχή της πρόσκλησης, αν λάβουμε υπόψη ότι βρισκόμαστε και στο τελευταίο μήλιν των βουλευτικών εκλογών. Ναι, όντως πλησιάζουν οι βουλευτικές εκλογές. Ο κόσμος πλέον θα καλεστεί να πάει στην κάλπη. Ευελπιστούμε ότι θα δουν όλους τους υποψήφιους οι οποίοι τρέχουν, περνούν από τις διάφορες εκπομπές, θα αξιολογήσουν και θα επιλέξουν εκείνους οι οποίοι είναι άξιοι για να αναλάβουν αυτό το καθήκον, δηλαδή την εκπροσώπηση των πολιτών στον ναό της Δημοκρατίας στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Τώρα, από δικής μου πλευράς, απλά να αναφέρω ότι κατέρχομαι υποψήφια με το κίνημα Οικολόγος Συνεργασία Πολιτών. Κατάγομαι από την Κατοζώδια και το Αργάκι της επαρχίας Μόρφου, της κατεχόμενης επαρχίας Μόρφου. Ασχολούμαι εδώ και πάρα πολλά χρόνια, η αλήθεια, με τα κοινά, λόγω του ότι από το 2019 είμαι νομική λειτουργός των Κυπριακών Σύνδεσμων Καταναλωτών. Βρίσκομαι στην πρώτη γραμμή, γνωρίζω τα πράγματα πώς έχουν, γνωρίζω το τι ακριβώς βιώνει ο πολίτης, ποιες είναι οι ανάγκες του πολίτη και ποια κενά εντοπίζονται και καταγράφονται όσον αφορά την αποτελεσματική εφαρμογή των νομοθεσιών. Είμαι κάτοχος πτυχίου νομικής πολιτικών επιστημών και αναμένω να πάρω και το πτυχίο μου στη δημοσιογραφία, ενώ κατέχουμε τα πτυχιακών τίτλων στο Διεθνές Εμπορικό Δίκαιο. Παράλληλα, από το 2019 εκπροσωπώ το Σύνδεσμο Καταναλωτών σε διεθνείς και ευρωπαϊκούς θεσμούς, όπως για παράδειγμα είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός για τα Δικαιώματα των Καταναλωτών και το Διεθνές Φόρουμ που ασχολείται με θέματα καταναλωτών, αλλά και το CPAG, στην ουσία είναι μια επιτροπή, γνωμοδοτική επιτροπή συμβούλιο, αν θέλετε, στο οποίο συμμετέχουμε όλες οι χώρες κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εκεί γνωμοδοτούμε και κατ' επέκταση επηρεάζουμε τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής σε σχέση με τη θέσπιση και διαμόρφωση ευρωπαϊκών οδηγιών και κανονισμών που αφορούν τους καταναλωτές. Γιατί χαμογελώ, κάμε το ένα κλείσιμο και τελειώσαμε. Θα μπορούσα. Και ασέστα. Ας με κάνουμε καμιά ερώτηση. Να βγάλουμε μεροκάμα του, κύριε. Λοιπόν, είδες ότι τελικά χαμογελάτσε κι μόνο το επιθετικό, το δικηγοριστικό, το νομικιστικό. Πώς βιώνεις την προεκλογική? Η αλήθεια είναι αρκετά δύσκολη. Είναι πάρα πολλές οι ευθύνες, πάρα πολλά τα καθήκοντα, πάρα πολλές οι ώρες τις οποίες θα πρέπει να μελετάς και να παρακολουθείς την επικαιρότητα η οποία τρέχει και κάθε μέρα έχουμε και νέα γεγονότα για τα οποία θα πρέπει να είσαι ενημερωμένος. Παράλληλα, οφείλω να πω ότι έχω αποκτήσει εν μέρει κάποια μερική εμπειρία λόγω του ότι εκπροσωπούσα για αρκετά χρόνια και εκπροσωπώ το Σύνδεσμο Καταναλωτών στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Επομένως, γνωρίζω πολύ καλά το πώς λειτουργεί ο θεσμός αυτός, η Βουλή των Αντιπροσώπων. Γνωρίζω πολύ καλά ποια είναι η διαδικασία η οποία ακολουθείται στην Βουλή των Αντιπροσώπων για να αναδείξεις ένα θέμα και κατ' επέκταση να προβάλλεις το θέμα και να λάβεις τη σχετική ανταπόκριση. Παρ' όλα αυτά, είναι όντως μια αρκετά δύσκολη και κουραστική περίοδος. Θεωρούμε ότι μέσα από αυτήν τη δυσκολία την οποία όλοι μας αντιμετωπίζουμε και τον χρόνο τον οποίο καταβάλουμε και αντλούμε, θα έχουμε στο τέλος της ημέρας θετικά αποτελέσματα και σίγουρα για μας είναι δεδομένο, γι' αυτό γίνεται και ο αγώνας αυτός, ότι το κίνημα Οικολόγος Συνεργασία Πολιτών θα είναι στη Βουλή και άρα θα συνεχίσουμε να παράγουμε ακόμα περισσότερων έργων από εκείνων που έχουμε ήδη παράξει σε διάφορους τομείς. Μάλιστα. Λοιπόν, έχετε σκεφτεί, εάν εκλεγείτε, πώς θα τα κουμαντάρετε τούτες όλες τις διεργασίες, εργασίες, υποχρεώσεις τις οποίες έχετε? Γιατί μιλούσατε για 3 λεπτά μόνο τα πράγματα τα οποία ασχολείστε. Για να είμαι ειλικρινής, μου πέρασε από το μυαλό, εάν εφόσον εκλεγείς, κάποια πρέπει να αφήσουμε πίσω, ναι. Ακριβώς επειδή γνωρίζω τα προβλήματα τα οποία προκύπτουν μέσα από το επάγγελμα μου, γνωρίζω και σε ποιους τομείς θα επικεντρωθώ, σε ποιες κοινοβουλευτικές επιτροπές θα επικεντρωθώ
και σίγουρα θα αναδείξουμε αυτά για τα οποία φωνάζουμε τόσα χρόνια μέσω του Συνδέσμου Καταναλωτών και βρίσκουμε πάντα κλειστές πόρτες. Και συγκεκριμένα αναφέρομαι στα βασικά προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν σήμερα οι Κύπριοι καταναλωτές, όπως για παράδειγμα το πιο σημαντικό από όλα για μένα είναι η μη αποτελεσματική εφαρμογή των νομοθεσιών. Υπενθυμίζω, η νομοθεσία για τις καταχρηστικές ρήτρες, το έχω αναδείξει ούκο λίγες φορές το θέμα αυτό, μια νομοθεσία η οποία εφαρμόζεται σε όλα τα κράτη-μέλη αποτελεσματικά, εκτός στην Κύπρο, όπου εδώ δεν ξέρω τι ακριβώς μεσολαβεί και ποιες είναι ακριβώς οι συνθήκες που όθησαν την εκτελεστική εξουσία να αφήνει εκτεθειμένους τους Κύπριους καταναλωτές, αλλά μου φαίνεται πολύ παράξενο ότι από το 1997 μέχρι και το 2016 ουδέμια απόφαση εκδόθηκε από την αρμόδια αρχή για θέματα καταχρηστικών ρητρών σε καταναλωτικά έγγραφα. Ουδέν ενδιαφέρον υπήρχε από πλευρά τη εκτελεστική εξουσία και τη δικαστική εξουσία για ανάδειξη και προώθηση του ζητήματο, με αποτέλεσμα να τρέχουμε στη Βουλή να βρούμε το δίκαιο μα. Επίση, θέματα ενέργεια, θέματα ακρίβεια, θέματα γενικά οικονομίας, μεταξύ των οποίων και εκποίησεις έναν άλλον τεράστιο ζήτημα το οποίο να απασχολεί τον κόσμο και τους καταναλωτές. Είναι με όλα αυτά τα οποία επιθυμώ να ασχοληθώ και ήδη ασχολούμαι, οφείλω να ομολογήσω, άρα θα δώσω το καλύτερο των δυνατοτήτων μου ώστε να ενισχυθούν τα δικαιώματα μας ως καταναλωτές. Βυργενία Χρήστου, οφείλω να ομολογήσω ότι χαλά στην περιραίουσα. Και να εξηγήσω γιατί χαλά στην περιραίουσα. Μάλιστα. Βάλουμε μαζί πρώτα γιατί θέλω να βλέπω σε εκφράσεις. Λοιπόν, application φτιάξαμε. Application, όταν λέτε. Ένα application, να λέει ο κόσμος, να σου λέει ο κόσμος τι θα πάει να λέμε στη Βουλή. Όχι. Αφού το νέο το trend αυτό είναι. Διαφωνώ πλήρως με αυτή την μέθοδο. Διαφωνώ πλήρως, κυρίως όταν δεν είμαστε τεκμηριωμένοι να χρησιμοποιούμε στοιχεία και να χρησιμοποιούμε τα social media ως επικοινωνιακό εργαλείο για να ξεγελάσουμε τον κόσμο. Και πάνω σε αυτό το θέμα, επειδή έχω έντονη άποψη, θα ήθελα απλά να γύρω δύο ερωτήματα που καλό είναι ο κόσμος έτσι να προβληματιστεί. Γίνεται αναφορά για τη δημιουργία του συγκεκριμένου εργαλείου από έναν νέο εισερχόμενο, αν θέλετε, κόμμα, στο οποίο θα δοθεί φωνή στον λαό, ώστε να αποφασίζει ο ίδιος ο κόσμος για το ποια πρόταση νόμου ή ποιο νομοσχέδιο θα στηριχθεί ή θα απορριφθεί. Και εγώ εκφράζω τους εξής προβληματισμούς. Επειδή γνωρίζω πολύ καλά, όπως σας είπα προηγουμένως, πώς λειτουργεί η Βουλή των Αντιπροσώπων. Γνωρίζω πολύ καλά ότι σε μια ημερήσια διάταξη, για παράδειγμα, κοινοβουλευτική επιτροπή, μπορεί και 10-11 θέματα. Για κάθε θέμα, πέραν από την πρόταση νόμου ή των νομοσχέδιων, υπάρχουν τα υπομνήματα, τα οποία στέλνονται από τους διάφορους τα εμπλεκόμενα μέρη. Παράλληλα, υπάρχουν οι τροποποιήσεις που θα γίνουν στην πορεία σε σχέση με μια πρόταση νόμου ή ακόμα και νομοσχέδιων ή και άλλα υπομνήματα τα οποία θα σταλούν στην πορεία. Άρα, πρώτον ερώτημα. Αυτά τα υπομνήματα θα περιληφθούν στη συγκεκριμένη πλατφόρμα η οποία θα παρουσιάζεται προς τον κόσμο και ο κόσμος θα πρέπει να τα διαβάζει όλα αυτά τα κείμενα που μπορεί να είναι ατελείωτα για να αποφασίζει επί ενός θέματος που έχει άγνοια. Και το δεύτερο ερώτημα. Έχει σκεφτεί κανένας ποτέ ότι σε αυτά τα application, σε αυτές τις σελίδες, ενδεχομένως από τη στιγμή που δεν υπάρχει ένα δίχτυ ασφαλείας, που να μπορείς να αναγνωρίσεις αν η Βυργινία η οποία δηλώνει να συμμετάσχει στην πλατφόρμα και θα ψηφίσει προέρχεται από το συγκεκριμένο κόμμα, τότε τι θα γίνει? Θα μπαίνουν από διάφορα κόμματα μέσα, θα οθούν τα δικά τους άτομα, τα δικά τους μέλη να εγγράφονται στην πλατφόρμα αυτή και θα καθοδηγούν την ψηφοφορία. Άρα θα έχουμε αποτελέσματα τα οποία δεν είναι αντικειμενικά και δεν είναι δημοκρατικά όπως παρουσιάζονται ότι θα είναι. Και υπενθυμίζω επίσης ότι είχαμε και μία δημόσια τοποθέτηση από πλευράς του κυρίου Λαούρη, ο οποίος έλεγε ότι όλα αυτά τα οποία σας έλεγαμε και σας αναφέραμε τόσο καιρό, ότι δηλαδή η συγκεκριμένη πλατφόρμα θα λειτουργεί επί συνεχής βάσεως και θα μπαίνουν μέσα προτάσεις νόμου και νομοσχέδια που θα ψηφίζεται. Τελικά τώρα έχουμε ακούσει ότι θα μπαίνουν μόνο κάθε 3 μήνες μία πρόταση νόμου ή ένα νομοσχέδιο με βάση το πώς θα το κρίνει η συγκεκριμένη ομάδα. Άρα, όλα αυτά καλό είναι ο κόσμος να τα γνωρίζει, να μην παρασύρεται από θορύβους, να βλέπει την ουσία, να βλέπει το έργο που επιτελεί ο κάθε υποψήφιος και το κάθε κοινοβουλευτικό κόμμα ή και μη και στη συνέχεια να αποφασίσει ορθά
και νούσιμα για το τι θα επιλέξει. Λοιπόν, επειδή είπατε για φασαρίες, τέλος πάντων για κάποια αλλάζοντα κύμπαρα, αυτή τη στιγμή είστε νομικός. Άρα ζητώ την νομική αρρωγή. Είπα το σωστά, ναι. Εξαιρετικά. Λοιπόν, η περίφημη Σαντιάδα, την οποία βιώνουμε στην Κύπρο, στην μακαριά νήσων Κύπρων για τον τελευταίο μήνα περίπου σχεδόν. Εσείς πώς βλέπετε να εξελίσσετε από νομικής απόψης? Κοιτάξτε, σίγουρα το μόνο που μπορούμε να πούμε με τα βεβαιότητας, γιατί δεν έχουμε στην κατοχή μας όλα τα στοιχεία, έχουμε μόνο τα στοιχεία τα οποία παρουσιάζονται μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, εκ των οποίων αρκετά δημοσιεύματα παρουσιάζουν επίσης ότι τα στοιχεία τα οποία φέρουν στο φως της δημοσιότητας είναι ψευδή και αμφισβητείται η γνησιότητα και κατ' επέκταση η ποιότητα αυτών. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να αναμένουμε από πλευράς και του FBI, το οποίο θεωρώ ότι σήμερα ήδη έχει φτάσει στην Κύπρο και ήδη έχει ξεκινήσει το ανακριτικό και ερευνητικό έργο, καθώς και διάφορων άλλων μηχανισμών που θα έφταναν στο νησί, προκειμένου να εξετάσουν την παρούσα περίπτωση, το τελικό πόρισμα το οποίο θα εκδοθεί σε σχέση με τη γνησιότητα όλων αυτών των στοιχείων. Αυτό το οποίο παρόλα αυτά οφείλουμε να ομολογήσουμε είναι ότι παρατηρώντας καθημερινά τις δημοσκοπήσεις οι οποίες βγαίνουν και δείχνουν στο φως της δημοσιότητας, βλέπουμε ότι η περίπτωση της Σάντις έχει διχάσει τους πολίτες, το εκλογικό σώμα. Κάποιοι βλέπουμε να τάσσονται υπέρ των δηλώσεων του κ. Μακάριου Δρουσιώτη, κάποιοι άλλοι βλέπουμε να διατηρούν μια άλλη διαφορετική στάση και να επικρίνουν την όλη κατάσταση. Αυτό το οποίο αναμένω από δικής μου πλευράς είναι ότι τα αποτελέσματα της έρευνας αυτής και έχουμε ζητήσει και όπως διοριστεί και ανεξάρτητος ποινικός ανακριτής να είναι τόσο ξεκάθαρα και αναλυτικά ώστε ακριβώς να δοθεί έναν τέλος σε αυτό το σύριαλ το οποίο εξελίσσεται στο νησί και να είναι επαρκώς τεκμηριωμένο ώστε να καταλήξει και το εκλογικό σώμα σε μια σωστή κατεύθυνση. Από εκεί και πέρα υπάρχει το άρθρο 50 του ποινικού κώδικα, το οποίο άρθρο 50 είναι μια ποινική διαδικασία η οποία ακολουθείται σε περίπτωση κατά την οποία μια δημοσίευση η οποία αναρτάται είναι ψευδής, αλλά θα πρέπει να αποδείξεις ότι είναι ψευδής και ότι επηρεάζει την κοινή γνώμη για να μπορείς να το αξιοποιήσεις το άρθρο αυτόν. Και σίγουρα οι πρωταγωνιστές της όλης ιστορίας έχουν και τη δυνατότητα να προχωρήσουν να εγείρουν αστική αγωγή για δυσφήμιση, για λίβελλον, που η πραγματικότητα είναι ότι δεν γνωρίζω αν μέχρι σήμερα κάποιος εξ αυτούς έχει προχωρήσει στο να καταχωρήσει αγωγή, αλλά θεωρώ ότι οι αρκετοί εξ αυτών θα περιμένουν το τελικό πόρισμα στα πλαίσια ερευνών οι οποίες πραγματοποιούνται και θεωρώ ότι σύντομα θα έχουμε κάποιες εξελίξεις. Ήδη έγιναν και κάποιες δηλώσεις ότι κάποιοι ενδεχομένως να οδηγηθούν και ενώπιον της δικαιοσύνης και να συλληφθούν λόγω διάφορων δηλώσεων τις οποίες προβαίνουν και αναρτούν διάφορες φωτογραφίες, διάφορες εικόνες κτλ., διάφορα σχόλια. Άρα θεωρώ ότι κάποιοι θα αναμένουν να δουν ποιο θα είναι το τελικό πόρισμα και στη συνέχεια θα προχωρήσουν να καταχωρήσουν σχετικές αγωγές. Παρουσιάσαμε σήμερα να προβληθεί τις αμέσως επόμενες. Μπορεί να προβληθεί αργότερα. Okay. Λοιπόν, έναν πολύ ψηλό ποσοστό εκφράζει δυσπιστία των εναντίον θεσμών. Δικαιολογημένα μπορεί κάποιος να πει. Εγώ όμως θέλω να επικεντρωθώ σε ένα συγκεκριμένο σημείο που αναφέρεται για το θέμα του FBI. Για να είμαι ειλικρινής, και το είχαμε σχολιάσει μαζί με τον σύντροφο στο έγκλημα του Στέλιον Τοξουρή, όταν με έναν ανεξάρτητο κράτος, όπως είναι η Κυπριακή Δημοκρατία, μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με ποια λογική καταφεύγεις σε έναν σώμα ή σε μια υπηρεσία η οποία είναι το FBI, από ό,τι γνωρίζω τουλάχιστον, τόσο γνωρίζω από κάποιες ταινίες που βλέπω εγώ, ότι το FBI είναι για τα internal affairs των ΗΠΑ. Ακριβώς εκαλέστηκε για να μας δώσει τεχνογνωσία, έτσι πρέπει να μου απαντήσετε, απλά είναι το σχόλιο μου το γενικό που θέλω. Εκαλέστηκε γιατί εμείς οι ίδιοι δεν εμπιστευόμαστε τους ίδιους τους θεσμούς. Μα αν μια κυβέρνηση ενός κράτους δεν εμπιστεύεται η ίδια κυβέρνηση τους θεσμούς, είναι οξύμορο το σχήμα.
Φυσικά και είναι οξύμορο, δείχνει ακριβώς αυτό που αναφέρεται προηγουμένως, ότι ο κόσμος έπαψε να εμπιστεύεται τους θεσμούς. Αντιλαμβάνεστε ότι έχουμε περάσει από μια σωρία σκανδάλων τα οποία ταλανίζουν την Κυπριακή Δημοκρατία, από την πτώση του χρηματιστηρίου μέχρι το σκάνδαλο με το συνεργατισμό, μέχρι το τερματικό στο βασιλικών και το φυσικών αέριων. Συνεχίζονται τα σκάνδαλα μέχρι και σήμερα σε όλους τους τομείς, άρα είναι λογικό και αναμενόμενο ο Κύπριος πολίτης να αναμένει και να προσμένει σε μια βοήθεια από τρίτους παράγοντες, στην παρούσα περίπτωση από το FBI ή ακόμα και ανεξάρτητους ποινικούς ανακριτές που δεν συνδέονται άμεσα και αρρηκτά με την εκτελεστική, νομοθετική, δικαστική εξουσία, προκειμένου να βρει το δίκαιο του. Είναι κάτι το οποίο είναι αναμενόμενο. Βέβαια, οφείλω να ομολογήσω ότι ιδιαίτερη εντύπωση μου έκανε και μία άλλη δημοσκόπηση που έλεγε ότι στην Κύπρο, μετά από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, η δεύτερη κατά σειρά που έχουν εξουσία είναι το οργανωμένο έγκλημα. Εξίσου είναι στοιχεία τα οποία είναι τραγικά να τα βλέπουμε σε αυτήν την νήσο να εξελίσσονται, λαμβάνοντας υπόψη, όπως αναφέρατε και εσείς προηγουμένως, το ότι είμαστε έναν μικρό νησί ημικατεχόμενο, στο οποίο έπρεπε να υπάρχει τουλάχιστον ιδέουσα ευθύνη. Και δυστυχώς οφείλουμε να δούμε και την πλευρά του πολίτη, ο οποίος πολίτης, βλέπουμε και εμείς, και το λέω και εμπειρικά μέσα από την πορεία μου τα τελευταία χρόνια στον Κυπριακό Σύνδεσμο Καταναλωτών, να βρίσκεται σε μία απραξία, αν θέλετε. Και οφείλω να το παραδεχτώ αυτόν, γιατί το βλέπουμε αρκετούς πολίτες να μας τηλεφωνούν και να μας λένε όλα κρυβαίνουν, όλα πάνε πάνω, δεν βρίσκουμε το δίκαιο μας πουθενά, αλλά κανένας δεν ξεσηκώνεται, κανένας δεν αντιδρά. Θεωρεί ότι είναι δεδομένο πλέον σε αυτόν το κράτος να υπάρχει διαφθορά, να υπάρχουν σκάνδαλα, να ανεβαίνουν οι τιμές και να μην αντιδρά κανένας. Και περιμένουν όλοι από ένα σύνδεσμο, και συγκεκριμένα από εμένα και από τον κύριο Δρουσιώτη, να αντιδράσουμε σε όλη αυτή την κατάσταση η οποία επισυμβαίνει. Άρα είναι πραγματικά τραγική η κατάσταση η οποία συμβαίνει τώρα των τελευταίων καιρών, τουλάχιστον μέσα από τα στοιχεία που παρουσιάζονται από τις δημοσκοπήσεις, αλλά γι' αυτόν είμαστε εδώ, γιατί θέλουμε να αλλάξουμε όλη αυτή την κατάσταση. Θέλουμε ακριβώς εκείνοι οι οποίοι είναι υπέτειοι και ήδη βρίσκονται σε θέσεις εξουσίας ή ακόμα και κάποιοι νομοθέτες μεταξύ άλλων να αντικατασταθούν από νέων κύμα, από νέους οι οποίοι έχουν την όρεξη, έχουν τη διάθεση, έχουν το πείσμα να αλλάξουν την κατάσταση και αυτό θα επιδιώξουμε τις επόμενες μέρες μέχρι και τις βουλευτικές εκλογές. Χάλασες μου όλη την εκπομπή. Και οφείλω να το ομολογήσω. Ναι, είχε γραμμένες ερωτήσεις. Και τις απάντησα όλες. Όχι, φέρνεις με μια χαρά. Τώρα λοιπόν, αστερισμούς πάντα. Θέλω να μια τελευταία ερώτηση, μετά να πάω πίσω στο να δούμε, γιατί υποθέτω με ένα podcast είναι για να γνωρίσεις και τον άτομο που είναι απέναντί σου, αλλά εκμεταλλεύτηκα το γεγονός, αν θέλεις, του background το οποίο έχεις, του υπόβαθρο το οποίο έχεις. Λοιπόν, μίλησες σε κάποια στιγμή για το ρόλο των social media. Αυτή τη στιγμή στα social media στείνονται λαϊκά δικαστήρια. Δηλαδή, βγαίνει οποιοδήποτε, εάν πιάσω το παράδειγμα του Μακάριου του Δρουσιώτη, το οποίο δεν θα πω κάτι διαφορετικό, είναι ότι ευκαιρία ο Μακάριος ο Δρουσιώτης, μια σειρά από αναρτήσεις και ξεκινούσαν και πυροβολούσαν εναντίον όλων. Ως αποτέλεσμα, ευκαιρία το άλμα και για κάποιους αποκεφάλισε, για κάποιους απλά έδιωξε, για άλλους απλά έβγαλε από το ψυχοδέλτιό του τον Δημήτρη τον Παπαδάκη. Η ερώτηση δεν έχει να κάνει ακριβώς με το αυτό καθ' αυτό, αλλά με τις συνέπειες. Δηλαδή, βγαίνει κάποιος στα social media, κάποιος επώνυμος, κάποιος ο οποίος είναι γνωστός ή κάποιος ο οποίος, αν θέλετε, έχει το υπόβαθρο για να λέει κάποια πράγματα, δημοσιογράφος ή οτιδήποτε, δημόσιο πρόσωπο. Ξεκινά κάποιος και λέει για τον Χάρη το Θεραπή, θα μιλώ για μένα, ξέρεις ο Χάρης ο Θεραπής, α, β, γ, δ, ε. Και έρχεται μετά η διεύθυνση του σταθμού ή κάποιοι άλλοι συνεργάτες και μου λένε δεν θέλουν καμία σχέση μαζί σου. Γιατί α, β, γ, δ, ε. Καλά. Το τεκμήριο της αθωότητας πού πάει?
Προσωπικά διαφωνώ πλήρως με τη στάση από πλευράς του άλματος να απομακρύνει από το ψηφοδέλτιο τον κύριο Παπαδάκη, ο οποίος, να τονίσουμε, ότι ο άνθρωπος ζήτησε ένα συγκεκριμένο χρονικό πλαίσιο προκειμένου να τοποθετηθεί και να πραγματοποιήσει τη διάσκεψή του για να απαντήσει σε όλα αυτά τα πειρά τα οποία προϋπήρχαν. Από την άλλη, διαφωνώ εξίσου και με τη στάση που διατηρεί το Volt, το οποίο θεωρώ ότι για προεκλογικούς σκοπούς κρύβεται πίσω από τον κύριο Δρουσότη, κρύβεται πίσω από αυτό που αναφέρα και προηγουμένως, ότι η κοινωνία διχάζεται και το 50% στηρίζει τις θέσεις αυτές του κυρίου Δρουσότη, σε τις θεωρεί δεδομένες και αναμενόμενες, γιατί είμαστε το κράτος της διαφθοράς, όπως μας παρουσιάζουν οι πολίτες. Και από την άλλη υπάρχει και το άλλο 50%, το οποίο διατηρεί μια πιο απαξιωτική στάση. Άρα θεωρώ ότι από πλευράς του Volt, αυτό το οποίο πραγματοποιείται και γίνεται τη δεδομένη στιγμή, είναι μια εκμετάλλευση της όλης κατάστασης. Δεν αναφέρομαι και σε καμία περίπτωση δεν εννοώ ότι θα πρέπει να απομακρυνθεί από το ψηφοδέλτιο του Volt ο κύριος Μακάριος Δρουσότης. Αλλά δεν είδαμε τη στάση του Volt, δεν είδαμε το Volt να τοποθετείται ως προς το κατά πόσον υιοθετεί τις θέσεις αυτές από έναν υποψήφιο του που το εκπροσωπεί στο τέλος της ημέρας, ή αν τις θεωρεί αδικαιολόγητες και κατ' επέκταση δεν παίρνει θέση επί του θέματος. Άρα είναι ξεκάθαρο το ότι γίνεται για μένα προσωπικά, ότι είναι προεκλογικές κινήσεις για εντυπωσιασμό. Αλλά θα δράξω και τις ευκαιρίες να αναφέρω σε σχέση και με το Άλμαν, γιατί η πραγματικότητα είναι ότι βρισκόμουν σε αρκετά πάνελ, στα οποία ήταν καλεσμένοι και εκπροσώποι από πλευράς του συγκεκριμένου κόμματος, οι οποίοι επικαλούντας συνεχώς το ότι είναι το κόμμα το οποίο ήρθε να κάνει τη διαφορά, είναι το κόμμα το οποίο δεν εμπλέκεται σε σκάνδαλα διαφθοράς, είναι το κόμμα με συγκεκριμένες θέσεις και λύσεις επί πάντων θεμάτων. Και επιτρέψτε μου να διαφωνήσω με αυτήν τη στάση και αυτές τις τοποθετήσεις, οι οποίες γίνονται και πάλι για σκοπούς εντυπωσιασμού, εκμεταλλευόμενοι αν θέλετε, αυτήν την αγανάκτηση που έχει ο κόσμος προς τους θεσμούς και προς την όλη κατάσταση που επικρατεί. Να ξεκαθαρίσουμε ότι το κίνημα Νικολόγος Συνεργασία Πολιτών διαγράφει μια 30ετή πορεία, ιστορία, με δράσεις, ενέργειες, και όλα όσα αναφέρουμε, τα μεταφέρουμε σε πράξεις και όχι σε λόγια. Δεν λαϊκίζουμε. Και είναι κοινώς αποδεκτόν αυτό. Ουδέποτε έχουμε εμπλακεί σε σκάνδαλα διαφθοράς ή έχουμε δεχθεί οποιαδήποτε χρηματικά ποσά από ιδιωτικές εταιρείες με σκοπό να ικανοποιήσουμε οποιαδήποτε χατήρια. Και δεν είναι κάτι που το λέει η Βιργίνια. Είναι κάτι το οποίο το λέει η έκθεση του Γενικού Ελεκτή. Ουδέποτε έχουμε βρεθεί υπόλογοι με οποιοδήποτε σκάνδαλο ή να έχουμε εμπλακεί σε οποιαδήποτε πράξη η οποία συνάδει με τη διαφθορά. Άρα δεν μπορώ να ακούω και δεν μπορώ να δεχτώ από έναν νέο εισερχόμενο κόμμα να λέει ότι ήρθαμε να κάνουμε τη διαφορά σε όλους αυτούς τους διεφθαρμένους οι οποίοι υπάρχουν. Καλό είναι να παραδεχόμαστε την αλήθεια και να λέμε τα πράγματα ως έχουν. Όπως επίσης και το ότι δεν έχουν θέσεις, αυτό είναι η πραγματικότητα. Ποια ήταν η θέση από πλευράς του κυρίου Μιχαηλίδη και κατ' επέκταση του άλματος όσον αφορά το θέμα των εκποίησεων? Γνωρίζει κανείς ποια ήταν η θέση του? Μέχρι και σήμερα ρωτάνε οι πολίτες. Μπορεί κάποιος να απαντήσει? Ενώ ποια είναι η θέση του κινήματος Οικολόγος Συνεργασία Πολιτών? Έχουμε καταθέσει τόσες προτάσεις νόμου. Τα είπαμε πάρα πολλές φορές και μάλιστα τα είπαμε και σε προηγούμενη εκπομπή την οποία είχαμε εδώ στο Βουλή TV. Ξεκάθαρες θέσεις, οι οποίες έγιναν αποδεκτές, έχουν υπογραφεί και έρχονται να μπαλώσουν όλα αυτά τα κενά τα οποία προκάλεσε το Δημοκρατικό Κόμμα και ο Δημοκρατικός Συναγερμός σε μια προσπάθεια τους να ενισχύσουν τις τράπεζες σε βάρος του κόσμου. Άρα όλα αυτά θα πρέπει να ακούγονται στους πολίτες. Μπορεί κάποιος να σας αντιτάξει όμως, αγαπητή μου Βιργίνια, ότι ο Γενικός Ελεκτής, τον οποίο το κίνημα Οικολόγων στήριξε σε καιρούς δύσκολους και χαλεπούς για τον ίδιο, γιατί όταν βγήκε η περίφημη απόφαση με 8-0 ή κάτι, το κίνημα των Οικολόγων τον στήριξε. Το κίνημα των Οικολόγων τον ευράβευσε. Το κίνημα Οικολόγων όμως στήριξε τον θεσμό του Γενικού Ελεκτή. Να το ξεκαθαρίσουμε. Και αυτός είναι ο ρόλος του Γενικού Ελεκτή. Να προβαίνει σε ελέγχους και να αναδεικνύει τα σκάνδαλα. Διαφορετικά, αν έχουμε εκεί τοποθετημένο έναν άτομο που ικανοποιεί κάποια συγκεκριμένα συμφέροντα, τότε γιατί να υπάρχει αυτή η θέση του Γενικού Ελεκτή? Άρα δεν μπορώ να δεχτώ στο παρόν σημείο ότι
υπήρχε η πλήρη στήριξη στο πρόσωπο συγκεκριμένα του κ. Οδυσσέα Μιχαηλίδη. Υπήρχε η στήριξη προς το θεσμό του Γενικού Ελεκτή, που ήταν μεν ο κ. Οδυσσέας Μιχαηλίδης, έκανε πολύ σωστά τη δουλειά του, αλλά παρόλα αυτά δεν σημαίνει ότι μπορούμε να ανεχτούμε και να δεχτούμε όλα αυτά τα επικριτικά σχόλια και τις δηλώσεις οι οποίες είναι ανυπόστατες. Εντάξει. Λοιπόν, να αλλάξουμε λίγο τη θεματική, γιατί βλέπουμε με όπλησες, έπιασε έτσι μια θέση μάχης. Λοιπόν, ποια είναι η Βυργινία Χριστού? Όχι με τους τίτλους που μου είπες προηγουμένως, γιατί θέλουμε και 5 λεπτά να πεις ότι... Λοιπόν, ποια είναι η Βυργινία Χριστού στην καθημερινή της ζωή? Η Βυργινία Χρήστου είναι ένας απλός πολίτης, αγανακτισμένος με το σύστημα ως έχει διαμορφωθεί το κατεστημένο. Είναι μια πολίτης η οποία διεκδικεί τα δικαιώματα της όπως όλοι μας. Είναι μια πολίτης η οποία αντιμετωπίζει την ακρίβεια, αντιμετωπίζει την κρίση η οποία υπάρχει. Είναι ένα νεαρό άτομο το οποίο δεν μπορεί να εξεύρει από μόνο του μια στέγη, γιατί οι συνθήκες είναι τέτοιες που δεν το ευνοούν, όπως και όλους τους νέους. Και όλους όσοι είναι στην ηλικία μου, δηλαδή στα 33 τους χρόνια, και είναι μία νεαρή η οποία έχει εμπλακεί με τα κοινά και μάχεται με απότερο σκοπό οι νεαροί, οι υπόλοιποι, αλλά καθώς και οι επόμενες γενιές οι οποίες θα ακολουθήσουν, θα έχουν μια καλύτερη ζωή και πιο ευνοϊκή. Και γιατί υποψήφια τώρα? Υποψήφια με το κίνημα νοικολόγων. Να πω μετά στο γιατί υποψήφια γιατί θέλετε να εισέλθετε στην πολιτική ζωή και μετά για όλους τους λόγους που έχω αναφέρει προηγουμένως. Γιατί όπως σας είπα και στην αρχή, από το 19 μάχομαι για τα δικαιώματα των καταναλωτών σε έναν κράτος το οποίο αμφισβητεί αυτά τα δικαιώματα, και η πραγματικότητα είναι ότι είμαστε το μοναδικό κράτος που έχουμε χαρακτηριστεί ως το χείριστον σε θέματα προστασίας των καταναλωτών. Γιατί έχουμε χτυπήσει πάρα πολλές πόρτες για να εφαρμοστούν οι νομοθεσίες, τις οποίες απολαμβάνουν όλοι οι πολίτες των κρατών μελών εξαιρουμένου των Κύπριων καταναλωτών. Έχουμε χτυπήσει πάρα πολλές πόρτες για θέματα τα οποία αφορούν τα ενεργειακά ζητήματα, την αύξηση στο ηλεκτρικό ρεύμα, τις παρατυπίες τις οποίες εντοπίζουμε στο κομμάτι των καυσίμων, και οι πόρτες αυτές έκλειναν. Η μόνη φορά η οποία μας δόθηκε η ευκαιρία να αναδείξουμε τα θέματα καταναλωτών, και δεν ήταν μία, ήταν αρκετές φορές, ήταν στα πλαίσια συνεργασίας που είχα αναπτύξει με τον κύριο Παπαδούρη αλλά και τον κύριο Χαράλαμπο Θεοπέμπτου, ενώπιον της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Περιβάλλοντος αλλά και της Εμπορίου, όπου εκεί με άκουσαν τις εισηγήσεις μου, είδαν τις προτάσεις μου, θεώρησαν ότι είναι λογικά αυτά τα οποία λέμε, και κατ' επέκταση προχώρησαν είτε με κοινοβουλευτικά ερωτήματα, είτε με προτάσεις νόμου για να διορθώσουν όλα αυτά τα οποία υπάρχουν σε βάρος του καταναλωτή. Οπότε αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο επέλεξα ότι αυτήν την περίοδο θα κατεβώ ως υποψήφια βουλευτή. Γιατί θεωρώ ότι αν δεν έχεις φωνή μέσα στη Βουλή, δεν μπορείς να αλλάξεις τίποτα. Υπάρχει χρόνος... όχι για προσωπική, για χόμπις. Τι σας ενδιαφέρει στη ζωή πέραν της νομικής επιστήμης, γιατί αντιλαμβάνουμε ότι είσαστε εξαιρετικοί σε αυτόν τον τομέα. Αλλά τι σας ενθουσιάζει στη ζωή, τι σας αρέσει να κάνετε στο ελεύθερο σας χρόνο? Πραγματικότητα είναι, όπως σας είχα αναφέρει και στην αρχή, τώρα κάνω το 3ο μου πτυχίο στη δημοσιογραφία. Είναι κάτι το οποίο με χαροποιεί, γιατί ό,τι μου δίνει γνώση είναι κάτι το οποίο απολαμβάνω. Η πραγματικότητα είναι ότι μέσα σε αυτήν την καθημερινή ρουτίνα την οποία έχω, αλλά περιλαμβάνει τώρα και τις βουλευτικές εκλογές, είναι αδύνατο να βρεις εκείνον τον ελάχιστο χρόνο για να πας να κάνεις γυμναστική ή να διαβάσεις ένα βιβλίο, κάτι που μου λείπει αλήθεια πάρα πολύ. Αλλά όπως είπα και προηγουμένως, μόνο και μόνο που κάνω τη σπουδή αυτή, είμαι σε επαφή με την νεολαία στο Πανεπιστήμιο το οποίο φοιτώ, είναι κάτι το οποίο με χαροποιεί ιδιαίτερα. Και πώς βλέπεις τη Βυργινία σε 5 χρόνια από σήμερα? Σε 5 χρόνια. Αν είμαι στη Βουλή ή αν δεν είμαι στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Αν δεν είμαι στη Βουλή των Αντιπροσώπων, η πραγματικότητα είναι ότι θα έχω μια πολύ ήρεμη ζωή, όπου θα συνεχίσω να μάχομαι για τα θέματα τα οποία ασχολούμαι σήμερα, δηλαδή της προστασίας των καταναλωτών. Και ευελπιστώ ότι θα έχω και εγώ τη δική μου οικογένεια και κατ' επέκταση θα μαχόμαστε όλοι μαζί για αυτά τα ζητήματα που μου αρέσουν και εμένα.
Τώρα, αν είμαι στη Βουλή των Αντιπροσώπων, θα καταβάλω κάθε προσπάθεια, κάθε δυνατή προσπάθεια, να βγάλω ασπροπρόσωπους αυτούς τους οποίους θα με οδηγήσουν εκεί πρωτίστως, αλλά και να εξεύρω αυτές τις λύσεις τις οποίες αναζητούν οι πολίτες, λύσεις οι οποίες δεν μου αρέσει να τάζω πράγματα, δεν μου αρέσει να υπόσχομαι πράγματα τα οποία δεν μπορώ να υλοποιήσω, ούτως ή αλλιώς καλό είναι να λέγεται και να υπενθυμίζεται στον κόσμο ότι ο βουλευτής δεν έχει υπεραιτέρω εξουσία να αυξάνει ή να μειώνει τον προϋπολογισμό του κράτους. Είναι συγκεκριμένος ο ρόλος ενός βουλευτή να νομοθετεί και να ασκεί κοινοβουλευτικών έλεγχων. Επομένως, με αυτά τα εργαλεία τα οποία έχω στη διάθεση μου, θα βγάλω και θεωρώ και το πιστεύω ασπροπρόσωπος τους καταναλωτές και όλους τους πολίτες αυτού του κράτους. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Όπως είχα αναφέρει σε κάποια στιγμή, χαλάς την περιραίουσα, γιατί έχω απέναντί μου μια νεαρή γυναίκα η οποία είναι συγκροτημένη, η οποία ξέρει τι θέλει και ενδιαφέρει για πολιτική, αλλά δεν ισχύει το αφήγημα οι νέοι δεν ασχολούνται και δεν θέλουν να ασχοληθούν με την πολιτική. Επί της ουσίας, αν μου επιτρέπετε, και θα ήθελα να το τονίσω αυτόν, ότι ένας εκ των λόγων για τον οποίο είχα επιλέξει το κίνημα Νικολόγος Συνεργασία Πολιτών να συνεργαστώ μαζί τους, ήταν γιατί ακριβώς εγώ δεν είχα οποιαδήποτε ανάμειξη με την πολιτική, γνώριζα το τι συμβαίνει στην επικαιρότητα, είχα εμπλοκή στη Βουλή των Αντιπροσώπων για θέματα καταναλωτών, αλλά ο λόγος για τον οποίο επέλεξα το συγκεκριμένο κίνημα ήταν γιατί μου έδωσαν τη δυνατότητα σε έναν νέο άνθρωπο που προέρχεται από τον εξωτερικό χώρο να λάβει έναν αρκετά μεγάλο αξίωμα. Και αυτή τη στιγμή βρίσκομαι πέραν από την Κεντρική Επιτροπή και στην Πολιτική Επιτροπή του Κινήματος και συντονίζω τη Θεματική Επιτροπή Ενέργειας, Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού, κάτι το οποίο με κάνει να είμαι πολύ περήφανη και θα ήθελα να ευχαριστήσω και το κίνημα που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία, ενώ τα τελευταία 2 με 3 χρόνια είμαι εκεί. Άρα είναι πολύ σημαντικό να δίνεις ευκαιρία σε νέους ανθρώπους να ασχοληθούν στην πράξη με αυτόν τον τομέα. Λοιπόν, καταληκτικά, ο χρόνος δικός σας και είναι το μήνα που θέλετε να στέλνετε. Εγώ θα ήθελα να καλέσω τον κόσμο να ψηφίσει, να πάει στις κάλπες στις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές, να κάνει νούσιμες επιλογές, να μην ακούει όλους αυτούς τους θορύβους που βλέπουμε καθημερινά στην τηλεόραση μας και όλα αυτά το θα, να αξιολογήσει τους υποψηφίους των υποψήφιων που θέλει να στηρίξει, να αποφύγει να στηρίξει εκείνους οι οποίοι απλά και μόνο τον βοήθησαν για να μπει το παιδί του, ο σύντροφος του ή οποιοδήποτε σε μια θέση εξουσίας. Δεν αξιολογούμε και δεν αφήνουμε το μέλλον της χώρας μας σε έναν άτομο που δεν είδαμε τις πραγματικές του προθέσεις και δεν ξέρουμε αύριο μεθαύριο τι θα κάνει όταν θα βρεθεί σε μια δύσκολη θέση. Άρα καλώ τον κόσμο να αξιολογήσει το έργο μου. Νομίζω έχω κάνει αρκετά πράγματα τα οποία αφορούν τους καταναλωτές και θεωρώ ότι εκείνοι που θα με στηρίξουν και να μην με στηρίξουν, αν είμαι στη Βουλή των Αντιπροσώπων, έχω να προσφέρω ακόμα περισσότερα. Πραγματικά εύχομαι κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ για εσάς φίλες και φίλοι του θεατές που μας δώσατε τον χρόνο σας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.